Αρχείων πολιτισμού, κυρίες και κύριοι, σήμερα θα σας πάει σε κάποια βάθη ιστορίας, αρκετά μακριά από την Αθήνα, σε κάποιες περιοχές που με δυσκολία μπορούμε να προσεγγίσουμε σήμερα την ιστορία τους, γιατί αυτές οι περιοχές ποτέ δεν μας διδάξανε στο σχολείο ότι είναι κομμάτι μας. Και επειδή είχαν την ατυχία να είναι μακριά από την υδροκέφαλη Αθήνα, τα πράγματα δεν ήταν τόσο ευχάριστα για αυτούς όσον αφορά τη γνώση της ιστορίας. Αυτές οι περιοχές δυστυχώς είναι τα Δωδεκάνησα. Τα αγαπημένα μας, τα όμορφα Δωδεκάνησα, που μόνο 12 δεν είναι, εκεί όπου υπάρχουν μερικά από τα ομορφότερα κομμάτια της Ελλάδας, ομορφότερα πετράδια της Ελλάδας, του Αιγαίου μας, εκεί όπου οι άνθρωποι αυτοί, όταν υπάρχει μια συγκλονιστική φωτογραφία, όταν σηκώθηκε η ελληνική σημαία πια, αρκετά μετά τον πόλεμο, το 48, γονάτισαν όλοι σε αυτήν την ενσωμάτωση και ευλαβικά την κοιτούσαν να ανεβαίνει στον ουρανό της Δωδεκανήσου. Μαζί μας για να κάνουμε αυτή την βόλτα και το ταξίδι στο χρόνο, είναι ο Δημήτρης Σαρής. Ο Δημήτρης Σαρής είναι γιος του λογοτέχνη και γιατρού Κώστα Σαρή, ο οποίος πολέμησε και στο Μικροαιγαίο μέτωπο και ο οποίος έχει και δική του οδό με το όνομά του σήμερα στην Ρόδο. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε μια οικογένεια η οποία συνέχισε ένα έργο ιστορίας μέσα στην Δωδεκάνησο. Ο γιος του, ο Δημήτρης, που είναι σήμερα μαζί μας, που βαδίζει στα 95, παρακαλώ πολύ, γεννήθηκε στην Αίγυπτο. Τότε, εκείνες εποχές, τα Δωδεκάνησα με την Αίγυπτο ήταν ανοιχτή γραμμή. Έτσι, κύριε Δημήτρη? Ναι, βέβαια. Ανοιχτή συγκοινωνία. Πήγαινε, ερχόταν ο κόσμος να ήταν πατήσια αμμόνια. Υπήρχε το καράβι Καλυθέα. Η Καλυθέα. Και πήγαινε από τη Ρόδο κατευθείαν Αλεξάνδρεια. Βέβαια. Από εκεί ήρθα όταν ήμουν 2,5 χρονών. 3 χρονών πλέον πέθανε ο πατέρας μου ξαφνικά το 1930 και φύγαμε από την Αίγυπτο και ήρθαμε στη Ρόδο, στη Λίντο. Στην Αίγυπτο, συγγενείς μας, με το καράβι Καλυθέα. Από την Αίγυπτο έχεις εικόνες, θυμάσαι κάτι πράγμα? Από την Αίγυπτο θυμάμαι το σπίτι μου φυσικά, θυμάμαι το θάνατο του πατέρα μου, αλλά δεν ήξερα τι συνέβαινε. Όταν πέθανε ο πατέρας μου, είχαμε ένα σπίτι βέβαια πολύ μεγάλο και ένα σαλόνι πάρα πολύ ευρύχωρο και θυμάμαι που υπήρχε πολλής κόσμος εκεί πέρα και ένα τραπέζι στη μέση, ξαπλωμένος ο πατέρας μου. Δεν ήξερα τι συνέβαινε, ήμουν 3 χρονών. Τι συμβαίνει? Η μητέρα μου έκλαιγε και λίγο θυμούσε και ήταν από πάνω της κόσμος και τη συνέφερε. Με πήρε στην αγκαλιά της και έκλαιγε. Αυτά τα πράγματα εμένα δεν μ' αρέσανε, δεν ήξερα τι γινότανε. Και λέω, άρχισα και εγώ να κλαίω. Δηλαδή, μόλις άρχισα να κλαίω εγώ, με παίρνουν κάτι φίλοι γνωστοί εκεί της γειτονιάς βέβαια και με πήρανε σε ένα φιλικό σπίτι κοντά στο σπίτι μας. Μου δώσαν και κάτι κουβέντα και έτρωγα και ήμουνα και με άλλα παιδιά και έμεινα εκεί μέχρι που έγινε η κηδεία. Από εκεί πέρα με φέρανε στο σπίτι και μετά από λίγο καιρό, λίγες μέρες, ξέρω πόσες μέρες, δεν θυμάμαι τώρα πόσες μέρες ή μήνες ήταν, φύγαμε από εκεί και πήγαμε πια στη Ρόδο, στη Λίντο. Εκεί ήταν όλοι οι συγγενείς μου. Ήταν ο παππούς μου, δηλαδή ο πατέρας του πατέρα μου. Ήταν οι αδελφές του, η Φεντρούλα, η Μαριέτα και η Κατίνα. Αυτές ήταν οι αδελφές του πατέρα μου. Ήταν εκεί, είχαν παιδιά. Τέλος πάντων, πήγα εκεί
Και με αγκαλιάσανε ο παππούς μου, ο πατέρας μου, με αγκαλιάσε, με έδειξε μεγάλη αγάπη και εμένα και στον αδερφό μου, γιατί είχα και ένα αδερφό 3 μηνών. Ήταν μαζί μου κι αυτούς. Και αντικατέστησε στην αγάπη και στη θαρπορή του πατέρα μου την εποχή. Και ξεκινάει η ζωή σου στη Ρόδο, λοιπόν. Βέβαια, ξεκινάει από τη Λίντο. Από τη Λίντο. Όταν ήμουν στη Λίντο, σκεπτόμουν τον πατέρα μου, πού είναι ο πατέρας μου. Όλοι ξέραν ότι πέθανε, μόνο εγώ δεν το ήξερα. Λοιπόν, είχα μια νοσταλγία να δω τον πατέρα μου και πάντοτε τον σκεπτόμουν και έλεγα στη μητέρα μου, πού είναι ο παπάς. Λέει, έχει πάει, λέει, στην Αμερική και θα έρθει, όταν θα τελειώσει η δουλειά του, θα έρθει. Έμεινα με αυτήν την εντύπωση. Εν πάση περιπτώσει, η ζωή κυλούσε μεγαλώνοντας. Πώς κυλούσε η ζωή, ήταν ευχάριστη η ζωή, ήταν χαρούμενη η ζωή ή είχε τις δυσκολίες της? Όχι, η ζωή μαζί με τους συγγενείς μου, εντάξει, ήταν ευχάριστη. Δεν μπορώ να πω ότι δεν μου λείπε τίποτα. Όλοι με κοιτούσαν με μεγάλη στοργή, με αγάπη. Αλλά εγώ είχα πάντοτε μέσα μου την νοσταλγία να δω τον πατέρα μου. Γιατί όλοι το ξέραν ότι πέθανε, μόνο εγώ δεν το ξέρα. Επαναλαμβάνω. Εν πάση περιπτώσει, μεγαλώνοντας, είχα πάντοτε μέσα μου την νοσταλγία, την επιθυμία να δω τον πατέρα μου. Και δεν ήμουν ήσυχος, δεν ήμουν ήρεμος. Δηλαδή, ήθελα να τον δω. Και πάντοτε μου λέγανε ότι είναι στην Αμερική και θα έρθει. Μια μέρα λοιπόν, τότε άρχισα να πηγαίνω στο σχολείο, θα ήμουν 5-6 χρονών, στην πρώτη δημοτικού. Πέσαμε με τα παιδιά εκεί πέρα, κάτι πέτρες εκεί που βάζαμε τότε με τα τετράγωνα και τέτοια. Κεραμιδάκια. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πέσαμε λοιπόν και δεν ξέρω πώς έτυχε και μου είπανε, ο μπαμπάς σου πέθανε. Το ξέραν όλοι, βρε, ακόμα και οι συμμαθητές μου, μικρά παιδιά, το ξέραν, εγώ δεν το ξέρα. Μόλις μου το είπανε, δεν ξέρω τι έπαθα. Έφυγα αμέσως από εκεί και πήγα και βρήκα τη μητέρα μου. Στο σπίτι, αμέσως έφυγα από εκεί. Της λέω, είναι αλήθεια ότι πέθανε ο μπαμπάς μου? Δεν ήξερε τι να μου πει πιο. Γιατί ποιος το είπε? Δεν το ξέρω, τα παιδιά, ρε, δεν μου το είπανε. Είναι αλήθεια. Και σιγά σιγά πλέον ήρθε και ο παππούς μου τον εκεί, όλοι οι συγγενείς σιγά σιγά να με συνεφέρουν. Γιατί πια άρχισα να κλαίω, να κάνω πράγματα, να πούμε, που δεν μπορούσα να τα φανταστώ τι έκανα τότε. Είχα πολύ λύπη μέσα μου, πάρα πολύ μεγάλη λύπη. Εν πάση περιπτώσει, σιγά σιγά πήγα και στο σχολείο μετά, σιγά σιγά το χώνεψα, όπως ο χρόνος θεραπεύει οπωσδήποτε, αλλά... Το σχολείο στη Ρόδο? Όχι, στη Λίντο. Στη Λίντο. Δημοτικό στη Λίντο. Δημοτικό στη Λίντο. Ελληνικό σχολείο. Ελληνικό. Δεν τα είχαν κλείσει ακόμα οι Ιταλοί, οι φασίστες. Ήταν ακόμα ο Μάριο Λάγκο. Ήταν ελεύθερα ακόμα τα σχολεία τα ελληνικά. Δεν τα είχαν κλείσει. Τα κλείσε ο Ντεβέκη, ο φασίστας, όταν ήρθε, ναι, ως διοικητής. Καταλάβατε. Τα παιδιά ήταν πολλά, ήταν γεμάτο το σχολείο. Γεμάτο. Όλα. Και το δημοτικό. Πόσα παιδιά περίπου ήταν, μπορείς να μου πεις? Δεν μπορώ να σου πω τον αριθμό, αλλά θυμάμαι ότι οι αίθουσες ήταν όλες γεμάτες. Μάλιστα, όταν ήμουν στη Δευτέρα Δημοτικού ή στην Τρίτη, δεν θυμάμαι καλά. Μάλλον Τρίτη Δημοτικού πρέπει να ήμουν. Με βάλανε και, επειδή είχα ωραία φωνή, πάρα πολύ ωραία φωνή, με βάλανε και έκανα θέατρο. Λοιπόν, ήμουνα ντυμένος αγγελούδι, ένας κοιμότανε με την ξαπλουτούρα, κοιμήθηκε ένα παιδί άλλο και εγώ με σαν άγγελος με τα φτερά έλεγα ένα τραγούδι το οποίο δεν θυμάμαι με τα λόγια καλά, πριν 80 χρόνια, τι λέω εγώ, πάνω από 85. Έλεγα ότι είμαι τον ονείροντα αγγελούδι και έρχομαι από τον ύπνο τα παλάτια με ένα μου γλυκό τραγούδι κλείνω εγώ των παιδιών τα μάτια. Κάτι τέτοιο ήταν, δεν θυμάμαι καλά τα λόγια τώρα. Αλλά ήταν πολύ ωραία, αφού φωνάσαν όλοι. Ήταν και η διοίκηση, η Ιταλική εκεί πέρα, γεμάτη η αίθουσα, μεγάλη αίθουσα του σχολείου, πολύ ωραίο της Λίμνης, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, γεμάτη η αίθουσα, μπεις φωνάζαν, δηλαδή θα τον παραλάβω. Και το πανέλαβα εγώ και χαλάσε ο κόσμος. Μετά λοιπόν, μετά από αυτό την επιτυχία μου, ας πούμε,
Αυτά ήταν επιτυχία μεγάλη λοιπόν, παιδική βέβαια παιδική. Με πλαισιώσαν οι δασκάλοι όλοι. Ο Παπαφιλίππου, ο οποίος με μάθαινε και μετά μαντολίνο μετά από αυτό. Με μάθαινε μαντολίνο, ήταν στη γειτονιά μου. Εγώ έμενα, ας πούμε, πολύ κοντά στο δάσκαλό μου, τον Παπαφιλίππου, τον Δημήτρη. Έτσι λεγόταν. Και είχε μια γυναίκα που λεγόταν Τσαμπίκα. Ήταν πολύ όμορφη γυναίκα αυτή. Τη θυμάμαι μικρός και μου λέει, τι ωραία γυναίκα. Λέει, μικρός δηλαδή. Ήταν πολύ όμορφη. Εν πάση περιπτώσει, με πλησιώσαν οι δασκάλοι μου, ο Κανέλος, ο οποίος ήξερε και αυτός μαντολίνο και αυτός έπαιζε μαντολίνο την ώρα που εγώ έκανα το θέατρο. Ο Δημητρός, όπως είπα, ο Παπαφιλίππου ήξερε και αυτός μαντολίνο και θέλαν όλοι να με μάθουν να παίζω μαντολίνο. Εγώ δεν είχα, ας πούμε, ταλέντο να παίζω μαντολίνο. Απλώς να τραγουδάω. Τελικά έμαθες μαντολίνο? Όχι. Όχι, δεν έμαθες μαντολίνο. Μπάθα μαντολίνο. Άστο αυτό. Δεν μου λες. Και φεύγεις μετά Ρόδο για γυμνάσιο. Πήγα μετά στη Ρόδο για να πάω στο... ένα λεπτό. Τα Ιταλικά έγιναν το 1900 από ελληνικά. Έγιναν Ιταλικά με τον Ντεβέκη που ήρθε αυτό το φασίστα. Τον σπόντι φασιστέ. Ήρθαν ναι. Εκεί πέρα και... κλείσαν τα σχολεία τα ελληνικά και τα κάνανε όλα ιταλικά. Τότε ακόμα δεν είχα τελειώσει εγώ την έκτη δημοτικού. Και με πήγανε στην Καταβιά, και να σας πω για ποιο λόγο είχα πάει στην Καταβιά, και πήγα στο ιταλικό σχολείο εκεί στην κάποια ατζέντα. Πριν από το χωριό Καταβιά υπάρχει μια ατζέντα ιταλική, έχει μέσα εκκλησία, έχει από όλα και μέχρι και θέατρο είχαν εκεί μέσα. Έπαιξα και εκεί θέατρο. Και εκεί άλλη επιτυχία εκεί πέρα. Διεθνή καριέρα πήγες να κάνεις παρά λίγο. Διεθνή καριέρα θα έκανες. Εν πάση περιπτώσει, έζησα εκεί πέρα και στην Καταβιά λίγο, τελείωσα το Ιταλικό και μετά πήγα στη Ρόδο. Όταν πήγα στη Ρόδο. Άρα λοιπόν εσύ πόσες γλώσσες μιλάς καταρχήν? Μιλάω τώρα γαλλικά, ιταλικά και εγγλέζικα, αλλά τα εγγλέζικα δεν τα είχα μάθει στη Ρόδο, τα είχα μάθει στην Αυστραλία. Είχα πάει και στην Αυστραλία. Ωραία. Πάμε λοιπόν εκεί που πας γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο είχα πάει στο κολέγιο το Ιταλικό, γιατί δεν υπήρχε τότε ελληνικό γυμνάσιο. Είχα πάει στο Ιταλικό κολέγιο, εσόκλειστος, εσωτερικός. Είχα καθηγητή τον Τζοβινάλε, τα θυμάμαι το όνομα. Και είχαμε διευθυντή κάποιον Μορέλο. Αυτή ήταν με τα ράσα. Καλόγερη. Σαν καλόγερη ήταν. Εδώ είχαν ένα αυτό εκεί πέρα άσπρο και ήταν με τα μαύρα. Ναι, όλα καθολικά είναι αυτά στο Ιταλικά. Καθολικά, Ιταλικά. Λοιπόν, και έμεινα εκεί πέρα 3 χρόνια. Έβγαλα το Ιταλικό σχολείο. Έμαθα καλά Ιταλικά πλέον εκεί πέρα και έμαθα και τα γαλλικά. Γιατί είχαμε έναν καθηγητή, Μπράουν λεγόταν, που λεγόταν ότι μα ήταν καλό καθηγητή και μα μάθανε πολύ καλά τα γαλλικά. Και έτσι βγήκα έξω με 2 γλώσσες από εκεί. Μάλιστα. Και ποια εποχή μιλάμε, πότε γίνονται όλα αυτά? Αυτό μιλάμε με... ένα λεπτό να θυμηθώ και ώρα γιατί... 30... Περάσει 100 ώρα. 40. Λοιπόν, αυτή ήταν η εποχή... Μες στον πόλεμο. Ναι, μες στον πόλεμο φυσικά. Τι σας λέγανε για τον πόλεμο, τι ακούγατε, σας λέγανε κάτι, τι συμβαίνει στον έξω κόσμο? Δεν είχε πει η Ελλάδα στον πόλεμο ακόμα τότε. Αυτό ήταν προπολεμικά αυτά που λέω. Άρα είναι προπολεμικά, ναι. Η Ελλάδα μπήκε στον πόλεμο όταν ήμουν εγώ μέσα στο κολέγιο, το 40. Αυτό λέω. Εκεί τι σας είπανε λοιπόν, τι συμβαίνει στον έξω κόσμο, σας είπανε τίποτα, σας κάνανε κάποια ενημέρωση? Ναι, μας κάνανε ότι θα νικούσαν αυτοί, οι Ιταλοί με τους Γερμανούς, θα νικούσαν, θα κάνανε, θα δείχναν. Αυτά. Προπαγάνδα δηλαδή. Αυτά προπαγάνδα. Ναι, βέβαια, προπαγάνδα. Αυτά εμείς είμαστε νεαροί, πού άμα. Αυτά ακούγαμε, δεν ακούγαμε τίποτα άλλο. Αλλά όταν μπήκε η Ελλάδα στον πόλεμο, το 40, είχε επιτυχίες η Ελλάδα τότε. Στην Αλβανία πήγαν να επιτεθούν οι Ιταλοί και απεκρούν αμέσως μετά με μια αντεπίθεση που κάνανε στο Καλπάκι, ήταν κάπου εκεί. Ναι, τέλος πάντων, διάφορα, ναι. Πολλές, όχι μόνο. Ναι. Όταν νικούσαν οι Έλληνες, αυτοί δεν μας λέγανε τίποτα. Δεν σας το λέγανε. Τίποτα. Αλλά ερχόταν η μητέρα μου και άκουε το ραδιόφωνο,
κρυφά, είχα ραδιόφωνο, το δεν υπήρχε τηλεόραση. Και ερχόταν και μου λέει, οι Έλληνες προχωράνε, μου λέει. Και πού πάμε, ελληνικά με ελληνικά. Μην μιλάς καθόλου. Η Ιταλή μέσα. Σαν μια συνωμοσία δηλαδή όλο αυτό το πράγμα, έτσι. Μα κρυφά ήταν όλα. Δεν μπορούσα. Ήταν δικτατορίες εκεί πέρα. Φασισμός. Πού να μιλήσει. Λοιπόν, για μια στιγμή έρχεται ο. Είμαστε στην τάξη, θυμάμαι. Και έρχεται ο καθηγητής, ο Τζοβινάλε. Θα σου πω ένα νέο καλό. Ο πόλεμος με την Ελλάδα τελείωσε. Α, ήταν τότε που η Ιταλία Όχι, το 40 είναι πάνω. Α, το 40. Το 43 έγινε αυτό που λες. Α, ναι. Σταμάτησε τα παπακά. Σταμάτησε. Θα σας βάλω να κάνετε μια έκθεση, λέει, γιατί ναι, μεν τελείωσε ο πόλεμος με την Ελλάδα, αλλά έχουμε φάει ξύλο κιόλα. Οι Ιταλοί φάγανε ξύλο. Ναι, έχουμε φάει ξύλο, λέει αυτός ο Ιταλός. Ο Ιταλός, θα σας βάλω κάτι μια έκθεση. Πάντως λέει, τελείωσε ο πόλεμος, εντάξει. Ποιος νίκησε, ποιος νίκησε, κύριε. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια παρένθεση, τώρα που θυμάμαι πολύ καλά. Τι έκθεση, τι θέμα είχε. Πώς. Τι θέμα είχε η έκθεση. Η έκθεση, ο πόλεμος Ιταλίας-Ελλάδος. Α. Και πού να τον ήξερες εσύ, αφού έμαθες μόνο τη μια πλευρά. Του επιτιθέμενου την πλευρά έμαθες. Θα μας έλεγε αυτός ορισμένα πράγματα και εμείς με τη φαντασία μας τα γράφαμε. Τέλος πάντων. Και πώς πήγαν τα χρόνια μετά, τέλειωσε το σχολείο. Τέλειωσε το σχολείο, αλλά έπρεπε να πάω και στο ελληνικό γυμνάσιο. Τότε λοιπόν το 43 πρέπει να ήταν. Δεν θυμάμαι τις ημερομηνίες. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, πήγα μετά στο ελληνικό γυμνάσιο, γιατί άνοιξα τα γυμνάσια τότε. Μάλλον έγινε μετά το 43 που οι Ιταλοί ζήτησαν ανακοχή. Που φύγανε με τη σχέση με τους Γερμανούς. Και τότε πήγα στο ελληνικό γυμνάσιο, άνοιξα το γυμνάσιο, τα τελείωσα πια εκεί. Οι Γερμανοί συνυπάρχουν στην Ρόδο με τους Ιταλούς, έτσι. Βεβαίως. Είχαν τα δικά τους στρατόπεδα. Βέβαια, είχαν βάση δικιά του, είχαν τα τάγκς, είχαν τα αεροπλάνα του, στην Καταβία είχαν ολόκληρο αεροδρόμιο εκεί πέρα. Από εκεί τι επιχειρήσεις κάνανε από το αεροδρόμιο αυτό. Φεύγανε, πήγανε και στην Κρήτη τότε και βομβαρδίσαν και την Κρήτη από εκεί. Τότε που ήταν και οι Εγγλέζοι στην Κρήτη και οι Ιζολανδοί και οι Αυστραλοί, ξέρω ποιοι ήταν εκεί πέρα, μαζευτήκανε και βομβαρδίζαν από εκεί, φεύγανε από την Ρόδο και πάγανε την Κρήτη. Και δεν ξέρω πού άλλο, εν πάση περιπτώσει είχαν τη βάση εκεί πέρα. Οι μόνοι που του είχαν κάπω. Σκέγαν τα αεροπλάνα τις νύχτες στα κρυφάκια. Ήταν ο Ιερός Λόχος, ο Τσιγάντε. Ήταν του Τσιγάντε, ο οποίος είχε ομάδες κομάντος παντού. Είχε ομάδες κομάντος, αλλά παλικάρια διαλεγμένα. Δεν φοβόντουσαν τίποτα αυτοί. Έτσι τουλάχιστον κατάλαβα εγώ από πόσους είδαν. Εσύ τους είδες κάποιους από αυτούς, ήρθες σε επαφή με κάποιους από αυτούς κομάντος. Βέβαια, στη Σίμη. Όταν ήμουν στη Σίμη. Πώς πηγαίνεις τώρα από τη Ρόδο στη Σίμη. Γιατί πηγαίνεις. Από τη Ρόδο πήγα στη Σίμη. Πρώτον, μέσα στην Ρόδο υπήρχε πείνα. Πρώτον. Δεν είχαμε τίποτα να φάμε σχεδόν. Ανεργία. Δεν μπορείς να ζήσεις πλέον εκεί πέρα. Και έτσι λοιπόν αναγκαστήκαμε και φτιάξαμε στο Παραδείσι, τότε λεγότανε Βιλανόβα. Δεν είχε ακόμα ονομαστεί Παραδείσι. Και φτιάξαμε, ήταν κάτι δικοί μας φίλοι εκεί πέρα και φτιάξαμε μια βάρκα. Αλλά χωρίς καρίνα, κουρούντα από κάτω. Αυτοσχέδια. Ναι, βέβαια. Με πίσω από κάτω. Και γράψαμε Βερολίνο. και γερμανικά Μπέρλιν. Παιδάκια είμαστε. Λοιπόν, θα ήμουν τότε 17 χρονών. Φύγαμε, κάποιος ήξερε τα μονοπάτια εκεί και μας πέρασε από, γιατί ήταν γεμάτο νάρκες. Μας πέρασε από ένα μονοπάτι να φτάσουμε στην παραλία. Και τα καταφέραμε. Πήγαμε στην παραλία, μπήκαμε στη βάρκα και ξεκινήσαμε να τα πάμε στην Τουρκία. Κοντά η Τουρκία από εκεί πέρα. Λοιπόν, καθοδόν είχε περιπολία, έκανε ένα γερμανικό. Και μας εντόπισε βέβαια και μας χτύπησε με ένα μητραλιοβόλο, αλλά όχι τη βάρκα, από πάνω μας. Εμείς φοβηθήκαμε και κάσαμε κάτω, αλλά δεν μας χτυπήσαν στο ψαχνό.
καλακλήσουν. Τώρα φεύγεις γιατί είχες πει μου ζητάς να λησκόνησω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι. Φεύγεις και εδώ πεθαίνω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι. Με τα χεράκια σου έφτιαξες τέτοια σπανακόπιτα. Αδύνατον. Και τυρόπιτα, κρεατόπιτα, μπουγάτσα. Μην τρελαθούμε. Είστε η μαμά σου? Όχι. Η θεία σου? Όχι. Η κουμπάρα σου? Ο Σαρόγλου ήρθε. Σαρόγλου, χωριάτικη πίτα Θεσσαλονίκης με φύλλο ανοιγμένο στο χέρι. Από την κατάψυξη στο φούρνο. Σαρόγλου, βάζει ποιότητα και νοστιλιά. Βάζεται μόνο το ψήσιμο. Σαρόγλου, πίτες άλλης εποχής. Στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ. Και ήρθαν κοντά μας, τι αμάσκα. Τι να τους κάνουμε εμείς, είχαμε όπλα. Ήρθαν κοντά μας, μου λέει πίσω. Μας πήραν πίσω, μάλλον μας δέσανε, θυμάμαι. Μας δέσανε και μας πήγανε στην παραλία. Μας ξεφορτώσανε εκεί πέρα, είχαμε και έναν Αυστριακό μαζί μας. Ο οποίος δεν είχε καλό τέλος. Μάλλον τον σκοτώσανε μετά. Μάλλον ήταν Αυστριακός αντιστασιακός στους Γερμανούς. Ναι. Ήταν από αρκετοί Αυστριακοί. Ήταν αρκετοί που δεν... Ναι, αυτομόλυσαν. Προπαντός εναντίον της Ελλάδος δεν θέλανε. Να σας πω και μια περίπτωση με ένα Γερμανό Αυστριακό πάλι που με υπεράσπισε όταν πήγα σε αναγκαστικά έργα. Βγάζαν λίστες και πηγαίναμε σε αναγκαστικά έργα επικατοχής γερμανικής. Λοιπόν, τι λέγαμε τώρα. Για τον Αυστριακό αυτόν που σε υπερασπίστηκε. Αυτόν μάλλον τον του φυκίσατε. Του φυκίσατε. Γιατί ήταν... Τώρα για δύο τσιγάρα που πήρε κάποιος από το ΤΕΜΗ. Το ΤΕΜΗ ήταν εργοστάσιο που έβγαζε τσιγάρα στη Ρόδο. Και βρήκαν ένα Σάββαζε, θυμάμαι και το όνομά του. Από τα 30, από τη Γιάννησό ήταν αυτός. Λοιπόν, το βρήκαν δύο τσιγάρα, δύο, όχι πολλά, όχι πακέτο, δύο. Και τον του φυκίσανε. Τον εκτελέσανε. Λοιπόν, καταλαβαίνεις τώρα ότι η ζωή του ανθρώπου δεν είχε καμία αξία τούτο. Και σας γυρνάνε πίσω με τη βάρκα. Ναι, έμεινε η βάρκα έξω. Εμείς μας πήρανε εκεί που σας είπα νομίζω, στο κάστρο της Ρόδου, το κάστρο, από κάτω από το κάστρο έχει μια γαλερία με κελιά. Τις φυλακές που λέμε, ναι. Ναι, φυλακές, παλιές, ναι. Πονέκαθε. Μας φάρανε εκεί σε δύο τρεις μέρες, μας διώξανε. Φύγετε, λέμε, δεν έχουμε να σας ταΐσουμε. Και δεν είχαν να σας ταΐσουμε. Μα πεινούσαν κι αυτοί, είχε πεινάει, μεγάλη δυστυχία τότε. Μπορούσε να μην κάτσει στη Ρόδο, πρέπει να φύγει. Και έτσι φεύγει και από τι φυλακέ τη Ρόδου. Και πού πα? Πώ? Φεύγει και από τι φυλακέ τη Ρόδου. Εγώ έφυγα από τι φυλακέ και η επιθυμία μου ήταν να ξαναφύγω. Να βρω τον τρόπο να φύγω ξανά. Να πα πού? Να πάω στην Τουρκία. Πώς? Γιατί από την Τουρκία μα στέλνανε στην Μέση Ανατολή. Μέση Ανατολή. Πολλοί φύγανε, πολλοί πατριώτες μου από τη Ρόδο φύγανε πάρα πολύ τότε που μόλις τελείωσε ο πόλεμος του 40. Φύγανε πάρα πολύ με βάρκες αυτό, φεύγανε. Οι Ιταλοί δεν τους κρατάγανε, δεν τους θέλανε τώρα εκεί. Φεύγανε εύκολα, εύκολα δηλαδή, κρυφά μένα, αλλά τα καταφέρανε. Και από την Τουρκία τους στέλνανε στη Μέση Ανατολή, όπου εκεί είχε γίνει και ο Ιερός Λόχος, mm-hmm. το τσιγάντε επικεφαλής. Εγώ τώρα ήθελα και εγώ να πάω εκεί. Ήθελες να πας να πολεμήσεις, να μπεις στον Ιερό Λόχο. Να πω κι εγώ, είχα αυτό το σχέδιο, να πω κι εγώ στον Ιερό Λόχο. Γιατί δεν πω, γιατί τι ήταν. Λοιπόν, όταν φύγαμε και πήγαμε τελικά, κατορθώσαμε τη δεύτερη φορά και πήγαμε, για να μην τα πω λόγο, μας μαζέψαν εκεί οι Τούρκοι. Ήταν και ένα ελληνικό καράβι. Πέσαμε πάνω σε κάτι βράχια που ήταν και δίπλα ένα λιμάνι. Αλλά ευτυχώς όμως την γλιτώσαμε. Ήρθαν οι Τούρκοι και μας μαζέψανε. Η τσενταρμερία αυτή που έχει τώρα ο Ερντογκάν. Χωροφύλακες. Μπράβο, χωροφύλακες. Μαζέψανε, μας δώσανε κάτι πίτες, τα φάμε.
Και μετά είχε εκεί πάνω από την παραλία, είχε ένα σπήλαιο. Και ήταν βαθύ το σπήλαιο και μας βάλανε εκεί μέσα, γιατί κρυώναμε, μας υπομπραγμένοι. Λοιπόν, καθίσαμε εκεί πέρα όλη τη νύχτα. Μας δώσαν και φάγαμε φάβα, μου φαίνεται, ναι, φάβα. Ναι, μας φτιάξαν φάβα και φάγαμε. Και το πρωί μας πήρανε από το σπήλαιο, μας πήγανε σε ένα χωριό που λεγόταν Φενακέτ. Ακόμα το θυμάμαι την ονομασία του. Γιατί εκεί τράβηξα άλλα πράγματα. Μας πήγαν σε ένα δωμάτιο που χωρούσε να πούμε 30 και είμαστε 50 μέσα. Καταλαβαίνετε, ερχόταν και από άλλα σημεία, πρόσφυγες από αλλού, Ιταλού, αυτοί, ποιο, δεν ξέραμε. Θυμάμαι που ο αδερφός μου ήταν μαζί μου, τον πήρε τον αδερφό μαζί. Ήταν τότε αυτός 14 χρόνων, κάτι τέτοιο. Έβαλε το κεφάλι του μέσα στις τάχτες του τζακιού και κοιμήθηκε το καημένο το παιδί με το κεφάλι μέσα στις τάχτες. Και εγώ κοιμήθηκα πάνω στην κοιλιά του, το κεφάλι μου. Βλέπει ο Παρασκευάς κάποιο παιδί που ξέρει τουρκικά και εγγλέζικα, ένα μορφωμένο παιδί. Έγινε μετά ο ιδιαίτερος γραμματεύς του νομάρχου της Ρόδου μετά. Λοιπόν, αυτός ήξερε τουρκικά. Και τι έκανε τώρα. Ένα μορφωμένο παιδί, Παρασκευάς λεγότανε. Ήταν μαζί μας στη Βάρχα κι αυτός. Λοιπόν, πήγε στο Καρακόλ. Το Καρακόλ είναι το τμήμα. Το τουρκικό εκεί το τμήμα. Και ζήτησε μια βοήθεια. Λέει, εμείς δεν μπορούμε να μείνουμε με τους άλλους. Έχω κάτι μια παρέα η οποία να πούμε είναι... Τα παιδιά είναι από το σχολείο, ξέρω εγώ. Δεν είναι μαθημένοι εκεί μέσα. Θα πεθάνουμε, λέει. Συγκινήθηκε ο διοικητής εκεί πέρα. Λέει, φέρ τους. Ποιοι είναι οι φίλοι σου. Φέρ τους εδώ, λέει. Και πήρε τον αδερφό μου και με ένα... Ελάτε μαζί μου, δεν ξέραν οι άλλοι που πήραν εμείς, ελάτε μαζί μου, μας πήγε και εμάς στο τμήμα. Εκεί στο τμήμα καθίσαμε λιγάκι. Λοιπόν, λέει ο διοικητής σε έναν εκεί χωροφύλακα, πάρτους ρε πάρα να κοιμήσουν, να κάνουν ένα μπάνιο, λέει, μέσα στο... Είχαν ένα μπάνιο εκεί πέρα, κάτι ντους είχαν και μας βάλανε εκεί πέρα, βγάλαμε τα ρούχα μας, μας κάνανε ένα μπάνιο. Και μετά λοιπόν μας δώσαν άλλα ρούχα και βάλαμε. Δικά τους τώρα πια γιατί, τέλος πάντων. Ώσπου να ξεραθούν τα δικά μας τα πλήρανε, δηλαδή μας περιποιηθήκαν οι άνθρωποι. Και βάλαμε στο σουφά. Ο σουφάς είναι ο οντάς που λέμε, με τραπουζάνια, δεν ξέρω αν το ξέρετε από αυτά, τον οντά. Μας βάλαν στον οντά, καθίσαμε γύρω γύρω, διοικητής ήταν από εδώ, εγώ ήμουν από εδώ, ο Παρασκευάς από εδώ, ο αδερφός μου από εδώ, καθίσαμε και μας φέραν ένα ταψί γεμάτο πιλάφι με κρέας και κουτάλια. Και έτσι λοιπόν τρώγαμε όλο μαζί. Φάγαμε καλά. Μετά λοιπόν το βράδυ θα κοιμηθείτε εδώ στα κρεβάτια. Αυτόν είπε στους χωροφύλακες, εσείς θα φυλάτε γύρω γύρω να κοιμηθούν τα παιδιά εδώ. Μας περιποιηθείτε, δεν έχω πάρα πολύ. Εντάξει. Οι πολιτικοί τα κάνουν όλα. Οι Τούρκοι είναι καλοί άνθρωποι. Κατά πάντα, αν τους γνωρίσεις. Τον κόσμο δηλαδή. Καλοί άνθρωποι. Να σου πω γιατί. Λοιπόν, μετά λοιπόν έπρεπε να φύγουμε από διαταγή, να φύγουμε από το Φενακέτ και να μας πάρουν σε μια παραλία. Τους λέγαμε να μας στείλετε στην Αίγυπτο, στη Μέση Ανατολή. Σταμάτησε αυτό, μου λέει. Αφότου οι Ιταλοί κάναν ανακοχή, ελευθερώθησαν τα νησιά, εκτός από τη Ρόδο. Τα νησιά είναι ελεύθερα. Και έτσι θα πάτε σε κάποιο νησί, δεν ξέρω, θα έρθει ένα καράβι να σας πάρει. Μας πάρανε σε μια παραλιακή πόλη που λεγόταν Μποσμπρού. Μας βάλανε μέσα σε ένα τζαμί και ξαπλώσαμε εκεί στο τζαμί. Είχε και αυτό κάποιο σοφά μεγάλο, να πούμε, με σανίδια. Και θυμάμαι από την κούραση, γιατί πήγαμε τα πόδια. Α, καθοδόρου. Όταν φεύγαμε και πηγαίναμε με τα πόδια εκεί στο Μποσμπρού, βγαίναν οι άνθρωποι από τα σπίτια τους, οι γυναίκες προπαντός, και μας δίνανε ελιές, τυριά, λουκουμάδες, ό,τι είχαν και δεν είχαν οι άνθρωποι, μας προσφέρανε να φάμε. Τι τρώγαμε εμείς, συνέχεια να φάμε. Γι' αυτό σου λέω είναι καλοί άνθρωποι. Ξέραν ότι είμαστε Έλληνες, δεν πούμε. Καλά, και αυτοί τι θα ήταν. Τέλος πάντων. Καλά, αυτό είναι αλήθεια. Άλλη αλήθεια είναι αυτό, μεγάλη αλήθεια. Ναι, λοιπόν. Πήγαμε στον Μποσμπρού, όπως σας είπα, θυμάμαι το εξής χαρακτηριστικό.
ξάπλωσα στο τζαμί εκεί πέρα, ξάπλωσα, έκλεισα τα μάτια μου και τα άνοιξα. Ήταν νύχτα όταν πήγε και ξάπλωσα. Όταν τα άνοιξα ήταν η μέρα. Δηλαδή για μια στιγμή, αυτό θυμάμαι. Τα άνοιξα, απονύχτα για τα μέρα πια. Δηλαδή περάσαν 8 ώρες, δεν ξέρω πόσες ώρες και... Και στον ακούνητος και ναι. Τι ήταν αυτό ρε παιδί. Από την κούραση. Λοιπόν, από εκεί και πέρα μας κάνανε μερικές μέρες, καθίσαμε εκεί, μας δίνανε συσίτιο, τρώγαμε, εντάξει να πω. Δεν είχαμε κανένα παράπονο. Περνάει μια μέρα ένα καράβι ελληνικό, αυτά τα ιστιοφόρα με κατάρτια και λοιπά, μεγάλο όμως. Και μας μάζεψε και μας πει στο Πανορμίτη, όχι στη Σίμη. Στο Πανορμίτη. Στο Πανορμίτη. Ακάρα, ο Πανορμίτης είναι... Σίμη, εντάξει. Ναι. Τι Σίμη, τι Σίμη σε αυτό είναι. Όλο αυτόν τον καιρό εσύ μάθαινες τι γίνεται στην Ελλάδα με την κατοχή, με τους Γερμανούς, αυτά που συνέβαιναν, τις εκτελέσεις, αυτά που τραβούσαν οι Έλληνες από την κατοχή τη γερμανική, δηλαδή είχατε ενημέρωση το τι συνέβαινε, υπήρχε και εδώ πείνα κλπ. Τώρα βέβαια δεν είχα και με σπουδαία ενημέρωση, εμείς κοιτάσαμε τα χάλια μας. Σωστά, σωστά. Εν πάση περιπτώσει, να σας πω, μας βάλανε μέσα στο πλοίο όλους και μας πήγαν κατευθείαν στον Πανορμίτη. Στον Πανορμίτη, ο Πανορμίτης ήταν γεμάτο πρόσφυγες από άλλα μέρη, ούτε ξέρουμε από πού ερχόντουσαν. Mm. Είχε πολλά κελιά. Χομπούρο να χωρούσε χιλιάδες. Στο μοναστήρι, ναι. Καλά, πολλά κελιά. Λοιπόν, μας βάλανε και εμάς σε κάποιο κελί. Τι βρήκαμε εκεί στον Πανορμίτη? Βρήκαμε αστυνομία κυπριακή, Κύπριους αστυνομικούς βρήκαμε και έναν Εγγλέζο μονάχα στο εστιατόριο που έκανε κομμάντο, γιατί το εστιατόριο ήταν με τραπέζια, δεν ήταν όρθιοι να τρώμε και λοιπά όπως σε άλλα σημεία, με τραπέζια, τραπεζαρίες και λοιπά, θαυμάσια. Και ήταν ένας Εγγλέζος μονάχα, ο οποίος είχε πάρει καινούς πρόσφυγες για να κάνουν, να σερβίρουν, να κάνουν να μαγειρεύουν και λοιπά, και αυτός έκανε κομμάντο και πήρε και τον Παρασκευά ως το φίλο μου αυτό που λέω, ως υπεύθυνο εκεί. Και ένας άλλος πάλι Έλληνας με έναν στον Αγγλικό στρατό υπηρετούσε και παραλάμβανε τους πρόσφυγες από τα καραβάκια που ερχόντουσαν και τους τατοποιούσε στα κελιά. Αυτή ήταν όλη η ιστορία της Πανορμίτη. Αυτοί οι άνθρωποι όλοι που λες πρόσφυγες, από πού είχαν έρθει? Αυτοί ερχόντουσαν από διάφορα σημεία των Δωδεκανήσου, τα νησιά. Γιατί πέθαναν, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πάντως, εγώ έβλεπα τα δικά μου χάλια, αλλά όμως και αυτοί είχαν τα δικά τους χάλια, τα οποία δεν ήξερα τι συνέβαινε με αυτούς. Πιστεύω να ερχόντουσαν και από τις Κυκλάδες. Δεν ξέρω. Πάντως, μαζευόντουσαν πολύ και γεμίσαν τα κελιά. Πάντως, και εμείς είχαμε πάει σε ένα κελί. Και μια μέρα μετά από λίγες μέρες μου λένε ποιος θέλει να πάει στη Σίμη να δουλέψει. Και θα πληρώνεται. Είπα και εγώ να πάω στη Σίμη. Και μαζευτήκαμε καμιά δεκαριά και μας πήγαν με ένα καραβάκι, με μοτέρ βέβαια, μας πήγαν με ένα καραβάκι στη Σίμη. Μόλις μπήκαμε στο λιμάνι, πριν πούμε στο λιμάνι, αντικρίσουμε ένα μεγάλο υπεροκειάνιο έξω από το λιμάνι βέβαια, με στιβαγμένα τρόφιμα, κονσέρβες, ό,τι ήθελες είχε πάνω, γεμάτο. Λοιπόν, το καραβάκι μπήκε μέσα και μας πήγε ως τη δεξιά πλευρά που πάνε όλα και αράζουν εκεί πέρα, μας πήγε αριστερά όπου ήταν μια αποθήκη. Υπήρχαν και κανένα δύο Ινδιάνοι, Ινδοί στρατιώτες, αλλά οι Εγγλέζοι ήταν μετρημένοι στα δάκτυλα. Ναι, όλους τους Ινδούς είχαν κατεβάσει τότε οι Εγγλέζοι. Μετρημένοι στα δάκτυλα. Μα δεν έκαναν καμιά μαχή οι Εγγλέζοι με τους Γερμανούς. Ναι, δεν έκαναν καμιά μάχη. Πού πάνε μάχη. Τα βρήκαν ελεύθερα. Οι Ιταλοί έκαναν την αγαρακουχή, εναντιώθηκαν εναντίον των Γερμανών, οι Γερμανοί το ίδιο εναντίον των Ιταλών. Και βρήκαν ευκαιρία. Πένισε ελεύθερα. Και βρήκαν ευκαιρία οι Άγγλοι και ήρθαν μέσα. Βρήκαν ευκαιρία οι Εγγλέζοι, ήταν πετυμένοι στα δάχτυλα. Ήταν και Ινδοί, ήταν και Εγγλέζοι, αλλά δεν ήταν πολλοί. Δεν μπορώ να πω ότι είναι πολλοί. Άρα πήγαν έτσι, το βρήκαν ελεύθερα. Είδαν φως και μπήκαν που λέει. Είδαν φως και μπήκανε. Ναι, αλλά. Αυτή τους ο προορισμός τους, δηλαδή αυτό που είχαν υπόψη τους ήταν να καταλάβουν τις Δωδεκάνησες και να μείνουν για πάντα. Αυτό ναι, ήταν. Αυτό ήταν. Αλλά μετά τα πράγματα ήρθαν αλλιώς. Έτσι, έτσι, έτσι.
Λοιπόν, μας βάλαν σε μια αποθήκη η οποία από κάτω ήταν στρωμένη με κουτιά από τσιγάρα άδεια. Γεμάτο, σαν ας πούμε στρώμα. Άδεια κουτιά από τσιγάρα, γεμάτο. Γεμάτο, αφού μπορούσαμε και 10 κινόμαστε σαν να είχαμε στρώμα, πρέπει. Δεν γεμάτο. Πώς θα φτιάξανε αυτά, έτσι δεν ξέρω. Τα βρήκαμε έτοιμα εμείς. Λοιπόν, μας βάλανε σε μια πλατφόρμα, μοτοτζάντερα τη λέγανε. Ήταν ένα πλοίο που είχε πλάτος, μεγάλο πλάτος, το οποίο πήγαινε, το οδηγούσε κάποιος εκεί, Εγγλέζος, ήταν αυτός. Δεν θυμάμαι, ένας οδηγός μας πήγαινε στο Υπηρογιάννιο, κολλούσαμε στο αεροπλάνο, το Υπηρογιάννιο. Και ξεφορτώνατε. Ξεφορτώναμε βίντζι αυτή από κάτω, μας τα στέλανε με βίντζι και εμείς τα τοποθετούσαμε και γεμίζαμε όλη την πλατφόρμα μετά από 2 ώρες, 3 και μετά γυρίζαμε. Αυτή ήταν η δουλειά μας. Και κάθε Σάββατο πηγαίναμε απέναντι, ήταν τα γραφεία του Ράγκρον και μας δίναν παραδάκι. Μας πληρώνανε. Μια ζωή περιμένω. Αν πεις μου είχες πει, δεν θέλω λόγια ξανά για αγάπη να ακούσω. Τώρα φεύγεις γιατί είχες πει μου ζητάς να μην ακούσω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι, φεύγεις και εγώ πεθαίνω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι, μια ζωή περιμένω. Με τα χεράκια σου έφτιαξες τέτοιες πανακόπιτα, αδύνατον. Και τυρόπιτα, κρεατόπιτα, μπουγάτσα. Μην τρελαθούμε, είστε η μαμά σου? Όχι. Η θεία σου? Όχι. Η κουμπάρα σου? Ο Σαρόγλου ήρθε. Σαρόγλου, χωριάτικη πίτα Θεσσαλονίκης με φύλλο ανοιγμένο στο χέρι. Από την κατάψυξη στο φούρνο. Σαρόγλου, βάζει ποιότητα και νοστιλιά, βάζεται μόνο το ψήσιμο. Σαρόγλου, πίτες άλλης εποχής. Στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ. Ήτανε πολλά τα λεφτά, ήταν καλά τα λεφτά. Ναι, ναι, καλά ήταν. Τώρα πόσα παίρναμε δεν θυμάμαι, αλλά είχαμε χαριζιλίκη και περνούσαμε ό,τι θέλαμε παίρναμε. Τα καλά ήταν με αυτό. Λοιπόν, αυτό δεν κράτησε και τόσο πολύ, ξέρεις. Η Γερμανία μηνόμενη. Μεγάλη σημασία έδιναν, στρατηγική σημασία έδιναν στη Ρόδο, δεν ξέρω γιατί. Η απόδειξη είναι ότι το Βερολίνο κατελήφθη και η Ρόδος δεν είχε καταληφθεί ακόμα. Επομένως ήταν στρατηγική σημασία μεγάλη η Ρόδος για αυτούς και το μόνο προπύργιο που έπρεπε να καταλάβουν για να έχουν τα εξασφαλισμένη την αυτή τους τη Ρόδο. Ναι, τη Ρόδο ήταν η Σύμη. Διότι τώρα νησί ήταν από πίσω. Στο Ιόνιο, στα Χάλκη, το Τίλους και όλα αυτά. Έτσι από πίσω. Η Σύμη ήταν το προπήγιο. Λοιπόν, δουλέψαμε μερικές μέρες, δεν ξέρω πόσες. Ένα βραδάκι, έτσι όπως είμαστε στα κρεβάτια μας. Τα τσιγάρα. Στα κουτιάδια από τσιγάρα. Και μας είχαν δώσει 2 κουβέρτες οι Εκκλέσοι. Όταν πήγαμε, τον καθένα. Αλλά οι κουβέρτες τις είπαμε από πάνω, σκεπαζόμαστε. Λοιπόν, έτσι που λες όπως κοιμόμαστε, ακούμε κάτι μητραλιοβόλα.
όχι κανόνια, κραλιοβόλα. Τα χάσαμε, τι είναι εδώ πέρα. Δεν μπορούσαμε να βγούμε έξω, φοβόμαστε. Κανόνια τίποτα, με τραλιοβόλα. Μου φρέντω ότι πέρασε και ένα αεροπλάνο δύο. Νομίζω ότι άκουσα θόρυβο, αλλά δεν είδα. Ήμουν μέσα κλεισμένο, ποιο να δω. Λοιπόν, μετά από πολλή ώρα το πρωί ήταν πια, εμείς δεν πηγαίναμε έξω, ανοίγει η πόρτα και βλέπουμε ένα Γερμανό. Λέγαμε το, τι γίνεται εδώ πέρα, λέγαμε, τα χάσαμε, ξέρεις. Εμείς ήταν οι Γερμανοί τώρα μετά από πού και λέει, τι κάνετε εσείς εδώ. Ένας μίλαγε κουτσουλά ελληνικά. Τον βάλανε και μίλαγε με εμάς. Είστε Έλληνες? Ναι, Έλληνες είμαστε. Από πού είστε? Από εδώ, από το Δεκάνησο. Άλλος είναι από τη Ρόδο, άλλος είναι από τη Σύρα. Τι να πούμε. Λοιπόν, αρχίστε να μας δουλέψετε. Αφού είστε εργάτες. Για τους Γερμανούς. Ναι. Μας βάλανε και κάναμε κάτι. Του Περακιάνου είχε φύγει. Λοιπόν, μας βάλανε και κάναμε κάτι αγκαρίες, διάφορες. Δεν θυμάμαι και καλά τι ήταν. Αυτά που λέμε καταναγκαστικά έργα. Βέβαια, ναι. Αυτό το κάνανε και στη Ρόδο. Θα σου εξηγήσω μετά πώς γινόταν στη Ρόδο. Λοιπόν, κάναμε κάτι καταναγκαστικά έργα. Εντάξει, πέρναγε ο καιρός. Δεν μας είχαν ενοχλήσει, ας πούμε. Απλώς μας δίνανε ένα ψωμί μαύρο με λίγο βούτυρο και μαρμελάδα. Αυτά ήταν τα που τρώγαμε όλη την ημέρα. Τίποτα άλλο μας δίνανε. Μεροκάματα σας δώσανε? Όχι. Τίποτα, αστείευεσαι? Όχι, δεν αστείευομαι καθόλου, γιατί η καταναγκαστική εργασία πρέπει να πληρώνεται. Όπως πλήρωσαν οι Άγγλοι για αυτό που κάνατε, που παρήχατε, την εργασία που παρήχατε. Αυτοί είχαν άλλη νοοτροπία, οι Γερμανοί. Ήταν φασίστες, ήταν ναζιστές, πώς το λένε, δικτάτορες. Τι να σου κάνουν τώρα. Λοιπόν, πάση περιπτώσει, αυτό επανελήφθη. Άλλη νύχτα, με μέρες μετά, δεν ξέρω πόσες μέρες, δεν τις μέτραγα τις μέρες τώρα, επανελήφθη ξανά. Μητραλιοβόλα, αυτό, μάχη απ' έξω από το αυτό. Δηλαδή, τι είναι αυτό το πράγμα, λέγαμε, ότι είχαμε τρελαθεί δηλαδή. Πλέον κυρίαρχοι στο νησί είναι οι Γερμανοί. Γερμανοί ήταν πια, βέβαια. Είχαν φύγει. Τώρα που τους βάλαν τους Εγγλές, θα τους πιάσαν. Οι Άγγλοι το σκάσανε. Βέβαια, αυτοί είχαν καράβια, είχαν παροκιάρια, είχαν. Εγώ είχα αποκλείσει. Τα άλλα τα έχουν αποκλείσει οι Άγγλοι, γιατί είχαν ναυτικό. Και περιπολούσαν συνέχεια και τα είχαν όλα κλεισμένα. Δεν μπορούσαν να ξεφύγουν αυτοί. Δεν τους κάναν τίποτα. Μόλις είδα και μπαίνανε Γερμανοί, πήραν δρόμο αυτοί. Λέω. Έτσι λέω εγώ, αλλά δεν τους είδα. Έτσι λέω, έτσι φαντάζομαι. Είμαστε λοιπόν στη στιγμή που οι Γερμανοί κυριαρχούν στο νησί της Σύμης, έτσι. Το έχουν καταλάβει κατά κάποιο τρόπο οι Γερμανοί. Φύγανε. Για λίγες μέρες. Για λίγες μέρες. Και τι γίνεται εκεί πέρα? Μετά πάλι τα ίδια. Άλλο αυτό. Άλλα κόλπα, άλλα μητραλιοβόλα, άλλα αυτά. Μια νύχτα πάλι άλλη μετά από μέρες. Όχι μήνες, μετά από μέρες. Το πρωί λοιπόν εμείς πάλι φοβόμαστε να βγούμε. Ξέρω να κάνουμε, δεν βγαίναμε έξω. Περιμέναμε κάποιος να μας ανοίξει πάλι, όπως πάντοτε. Ανοίγει λοιπόν ένας στρατιώτης και τι, ποιος ήταν, ένα παιδί που ήταν κανένα 2-3 χρόνια παραπάνω από μένα στην ηλικία, πηγαίναμε όμως στο ίδιο σχολείο και λεγόταν Μαλανδράκης. Είναι γνωστός στη Ρόδο, δεν ξέρω αν ζει τώρα. Μαλανδράκης λεγότανε. Πηγαίναμε στο ίδιο σχολείο, άκουσε με το σύρε παιδί. Και τι ήθελε αυτός? Μη με φωνάζαν τότε. Τι θέλεις εσύ εδώ πέρα, πώς βρέθηκες? Το σκάσα και βρέθηκα εδώ πέρα, μου λέει. Εντάξει, μου λέει, καθαρίσαμε τώρα, εντάξει, δεν υπάρχει τίποτα, μπορείτε να βγείτε έξω. Τι εννοούσε καθαρίσαμε? Τελειώσαμε, δηλαδή τελειώσαν τη μάχη, ξέρω εγώ τι κάναμε, κομμάντος ήταν. Ήταν του Τσιγάντε δηλαδή? Του Τσιγάντε, βέβαια, αυτή ήταν, αυτή ελεύθερη. Μα γι' αυτό οι Γερμανοί θέλουν να το δώσουν στους Έλληνες. Οι Γερμανοί, το μόνο καλό που είχαν είναι ότι εκτιμούσαν τον αντίπαλο. Όταν ήσουν γενναίος αντίπαλος, εκτιμούσαν, σου κάνανε, παρουσιάσει τα όπλα. Θες να πεις δηλαδή ότι οι Γερμανοί θέλανε να δώσουν το νησί όχι στους Άγγλους, αλλά στους Έλληνες? Ναι, αυτό είναι γεγονός. Ναι. Και μάλιστα στο Τσιγάντε. Δεν έγινε αυτό, διότι επενέβη ο Άγγλος,
και το πήρε αυτό το. Δεν άφησε τον να το πάρει ο Τσιγάνης, το πήρε αυτό και αυτό πια το δώσει στο Τσιγάνη. Κατάλαβε τι γίνεται. Σου λέει, εντάξει, πάρτο ή αλλά αυτοί ήθελαν να μείνουν για πάντα στην Δωδεκάνησο. Και αν δεν γίνονταν στο Παρίσι αυτό που έγινε στο Παρίσι που υπογράψαν την συμφωνία, δεν θα τα παίρναμε. Ήταν οι Άγγλοι εκεί πέρα. Γι' αυτό. Τα σχέδιά του όλα δεν γίνονται πάντως, μην νομίζεις. Ναι, δεν γίνονται. Αυτό σχεδιάζανε. Πες μου κάτι. Από τη Ρόδο, φεύγοντας εσύ για τη Σίμη, έφυγες για έναν ακόμα λόγο, διότι σε είχαν βάλει και εκεί σε τάγματα εργασίας. Έτσι, ξεχάσαμε να το πούμε αυτό. Α, βέβαια. Λοιπόν, πριν φύγω, γιατί ήταν και αυτός ένας λόγος που έφυγα. Αλλά πολλοί λόγοι. Και αυτός ένας λόγος σοβαρός. Γιατί ταλαιπωρήθηκα. Λοιπόν, βγάζανε το Δημαρχείο. Τη Γυαλίσου, τώρα λέτε Γυαλίσου, πρώτα λεγόταν 30 το χωριό αυτό. Ήταν 8 χιλιόμετρα έξω από την πόλη. Εκεί έμενα τότε. Λοιπόν, έβγαλε μια λίστα το Δημαρχείο και μέσα στη λίστα μια μέρα ήμουνα κι εγώ. Λοιπόν, εκκοινοποιήθηκε η λίστα, λάβαμε γνώση όλοι ότι πρόκειται να πάμε στα αναγκαστικά έργα. Εγώ δεν ήμουν μαθημένο να σκάβω και λοιπά. Ήμουν στο σχολείο, από σχολείο. Μαθητή ήμουν. Δεν μπορούσα να. Και βρήκα κάποιον, Καλύμιος ήταν αυτό. Ο οποίο τον πήραμε και όλα και στην Τουρκία αυτό. Τον πήρα μαζί μα. Σκέψτε να πούμε τη Βούγκαρη και τον πήρα και μαζί μα το σώσω. Λοιπόν, του έδωσα το μεροκάματο. Του έκανε η μητέρα μου φαγητό. Να φάει και να έχει το φαγητό του, όλα καλά, να πάει για μένα. Να πάει όταν πει η Σαρής, να πει αυτός παρόν. Δεν πήγε. Το βράδυ έρχεται η αστυνομία, μου λέει σε θέλουν οι Γερμανοί. Πάμε, λέω, αστυνομία Ιταλική ήταν, μου φαίνεται, ναι. Ναι, την είχαν ακόμα την καραμπινιερία. Λοιπόν, πάω στους Γερμανούς, λέει, ήταν κι άλλοι, 4-5 είμαστε. 4 είμαστε, μου φαίνεται, που δεν πει, που μας πιάσανε. Μας παίρνουν κάτω, 2 χιλιόμετρα έξω από τα 30, το Γυαλισσό, και μας βάλανε σε ένα δωμάτιο. Το οποίο δωμάτιο είχε 4 γωνίες και μέσα ήταν λάκκος. Δηλαδή ήταν σκαμμένο, και είχε 4 γωνίες και ο καθένας κατέλαβε μία γωνία κατόπιν διαταγής του Γερμανού που τον απ' έξω και φύλαγε. Εδώ θα μείνετε τη νύχτα και αύριο το πρωί θα πάμε μια δουλειά. Τι να πούμε, μην μπορούσαμε να πούμε, τι να πούμε, όχι. Θα πάμε στο εκεί πέρα. Λοιπόν, εκεί πως είμαστε στη γωνία, μας είπαν ότι όποιος πέσει μέσα έχει νάρκες. Ψέματα, διότι αν είχε νάρκες πώς θα το γιώ. Έξω αυτό. Αλλά εμείς τέλος πάντων δεν αγγίξαμε. Λέω καλός ή κακός θα κάτσουμε στη γωνία για λόγους ασφαλείας. Τι να κάνουμε όλη τη νύχτα, όρθιοι. Άρχισα και εγώ να τραγουδάω. Είχα ωραία φωνή τότε, γι' αυτό σας είπα ότι στη Λίντο έκανα και παράσταση με τα φτερά του Ραγκέντα. Λοιπόν, είχα ωραία φωνή, κοίταξα εκεί πάρα ένα τραγούδι ιταλικό. Ιταλικό θυμάμαι ότι είπα. Το Φιρέντσε. Firenze sogna, το θυμάμαι ακόμα. Firenze starotte sei bella in un mondo di stelle. In cielo risplendono tremule come fiammelle. Αυτό είπα. Τα θυμάμαι. Ανοίγει την πόρτα για να μπορώ να πει τραγουδάει. Εγώ. Εντάξει, μου λέει τραγούδα. Λοιπόν, κλείνει την πόρτα αυτό το πρωί, εξημέρωση τέλος πάντων. Και μας παίρνει εκεί που είναι χτισμένο τώρα το Ρόδος Πάλας. Ήτανε χωράφι τότε. Μεγάλο χωράφι. Και μας βάλανε εκεί να σκάβουμε, να κάνουμε μια, τέλος πάντων, μια εργασία που με σήμερα να κάνουμε. Μια τετράγωνο έτσι, να σκάψουμε. Εν τω μεταξύ, εγώ εκεί που έσκαβα, βρήκα δύο χειροβοβίδες. Λέω στον Γερμανό, τι είναι εδώ πέρα, χειροβοβίδες. Καλά, άσεις με εδώ πέρα. Εκεί τη στιγμή ακριβώς ήταν ένα αυτοκίνητο Volkswagen, τα γερμανικά τα ανοιχτά. Ήταν μέσα ένας οδηγός και δίπλα του ήταν ένας λοχίας Γερμανός. Λέει, ποιος είναι ο Σαρής, είπαν από κάτω από τον δρόμο. Ο δρόμος είναι από κάτω ακριβώς. Ποιος είναι ο Σαρής, λέει, να έρθει μαζί μας. Ωραία μου, τι με θέλουν εμένα τώρα.
Πάντοτε είχαμε την υποψία ότι θα μας καθαρίζανε κάποια στιγμή, ξέρω εγώ. Λοιπόν, κατεβαίνω κάτω εγώ, μου λέει ο λοχίας μου, σε θέλει ο διοικητής, ο Νέουμαν. Το θυμάμαι το όνομα του Νέουμαν. Εντάξει, τι να πω τώρα, εγώ έχουμε τι με θέλει ο διοικητής. Πάω λοιπόν, πράγματι με παρουσιάζει στο διοικητή. Λοιπόν, ρε παιδί μου, εσύ γιατί δεν υπακούς στις εντολές της, της κυβέρνησης. Γιατί να μην υπακούω, πώς δεν υπακούω, αφού δουλεύω. Δεν έκανα τίποτα. Λέμε, αφού δεν πήγες στη δουλειά, σε φοράξανε και δεν πήγες. Λέω, έστειλα κάποιον άλλον, του δώσα και φαγητό, του δώσα και λεφτά και με ξεγέλασε. Τι φταίω εγώ. Καλά μου λέει, άκουσε να δεις. Εντάξει, μην το ξανακάνεις, σε παρακαλώ, πήγαινε δίπλα. Στο διπλανό δωμάτιο είναι η μητέρα σου. Και πήγαινε κοντά της γιατί κλαίει. Πράγματι πήγα, ήταν η μητέρα μου και τι έκανε η μητέρα μου. Μόλις με πήραν εμένα τη νύχτα και με συλλάβαν και το... πήγε κατευθείαν στο διοικητή το πρωί βέβαια. Του είπε έτσι και έτσι, άρχισε να κλαίει κατά... αυτός πια συγκινεί, ποιος ξέρει, τώρα συγκινήθηκε. Και πήγα στη μητέρα μου, την είδα, συνήλθε, με αγκάλιαζε, με φιλούσε. Λέει πηγαίνετε στο σπίτι, εντάξει, μας άφησε. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Το θέμα της λίστας. Άλλα έργα έκανες εκεί καταναγκαστικά. Σε κρατήσανε κι άλλο να κάνεις εργασίες. Βέβαια, πριν. Πόσο καιρό. Λίγο καιρό. Μια φορά πήγα. Να σας πω τώρα πώς έγινε. Άλλη μια φορά με πήγανε στο Μόντε Σμιθ. Το Μόντε Σμιθ είναι στη Ρόδο. Με ένα βουνό. Και εκεί είχαν μια βάση οι Γερμανοί. Και κάναν οχυρωματικά έργα. Λοιπόν, με πήγαν εκεί και μου δώσαν και ένα κασμό και σκαβό και είχαν τους, αυτό ήταν μετά το 43, μετά την ανακοχή. Και είχαν τους Ιταλούς, οι οποίοι είχαν μια φασκιά εδώ πέρα, με μια σημαία ιταλική και έγραφε «Λαβορατόρε», εργάτης. Αυτοί μας υπέβλεπαν, έβαλαν οι Γερμανοί τους Ιταλούς, τους αυτούς εκεί πέρα να μας επιβλέπουν. Εγώ δούλευα κανονικά εκεί, έσκαβα εκεί πέρα, διότι μου είπαν έκανα. Αλλά τα κάναμε με τεμπελιά που στο λένε, όχι με όρεξη. έκανα κι εγώ πώς δούλευα, εν πάση περιπτώσει. Έρχεται ο Ιταλός να μου κάνει παρατήρηση. Και με έσπρωξε κιόλα. Τον βλέπει ο Γερμανός από κάτω, Γερμανός, και σηκώνει, τρέχεται και τον πιάνει από το λαιμό και τον βάζει κάτω και τον αρχίζει με συγκροθίες, τον Ιταλό. Ρε τα παιδίτε, το ξέρεις ότι οι Έλληνες αυτούς εδώ πέρα σας έχουν αυτός, έχετε αιτηθεί από αυτούς εδώ πέρα. Το ξέρεις, ο Γερμανός. Τα λέω και ο Γερμανός στον Ιταλό. Στον Ιταλό, όχι σε μέρα, στον Ιταλό. Και μετά όταν τον χτύπησε τον Ιταλό και του είπα φύγε από τον χάπο, τον έδιωξε και τον έστειλε κάτω εκεί πέρα. Μου λέει, πάθεις τίποτα, μη σε νοιάζει, εγώ είμαι μαζί σου. Και αυτός ήταν ο Γερμανός, είχε εδώ μία καρφίτσα με ελληνική σημαία στο πέτο του. Λοιπόν, γι' αυτό σου λέω, υπάρχουν και άνθρωποι που... Πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι. Ναι, πάντοτε, ναι. Λοιπόν, είχε μία σημαία, όπως λέμε, και μαγκάλιασε, μου λέει, άντε φύγε, μου λέει, κάτι πάρε δρόμο, λέει. Και μου είπε, από πού να περάσω. Και κατέβαινα εγώ κάτω, μόλις κατέβαινα κάτω και έφτασα, πριν φτάσω ακόμα στον δρόμο το κεντρικό, έρχονται οι Εγγλέζοι με το αεροπλάνο. Και αρχίσουν το βάρδισμα. Άγγλοι, Γερμανοί, Ιταλοί, όλοι εκεί πέρα. Έρχονται οι Εγγλέζοι με το αεροπλάνο και αρχίσουν και βομβαρδίζουν εκεί που δουλεύαμε. Τώρα το τι έγινε εκεί δεν ξέρω πλέον. Γιατί εγώ ήμουν κάτω. Και κρύφτηκα κάτω από ένα δέντρο. Μπορεί να έχει και νεκρούς δηλαδή. Δεν ξέρω. Δεν ξαναπήγα. Δεν ξέρω τι έγινε. Πάντως αυτοί βομβαρδίσανε. Αλλά δεν κάσα πολύ ώρα. Ρίξα 5-6 βόμβες και φύγανε. Δεν ήταν βομβαρδισμός συνεχής. Όταν τελείωσε ο βομβαρδισμός, σηκώθηκα και έφυγα και πήγα στο σπιτάκι. Σιγά-σιγά. Μάλιστα. Κύριε Δημήτρη, έχεις γράψει και ένα βιβλίο εδώ πέρα. Ο πλανήτης Γη κρύβει το μυστικό της αιώνιας ζωής. Είναι φιλοσοφικό αυτό. Αιώνια ζωή έχεις εσύ ήδη ζήσει. Είσαι 95 χρονών. Ποιο είναι το μυστικό λοιπόν. Θα το διαβάσεις, δεν μπορώ να το πω. Α, δεν μας το λες τώρα. Όχι. Μόνο η εγγονής θα το ξέρει δηλαδή. Η αναπαραγωγή είναι η αιώνια ζωή. Φαντάζεσαι ότι ο άνθρωπος, εάν δεν αναπαράγεται, θα ζούσε.
αιωνίος ο άνθρωπος. Κανένα είδος άμα δεν είναι. Για να παραγεί τον κάνει αιώνιο. Διότι ναι μεν οι άνθρωποι υπήρχαν από χιλιάδες χρόνια, έτσι δεν είναι. Εκατομμύρια. Υπάρχουν και τώρα άνθρωποι. Ήταν και εκείνοι, άνθρωποι είμαστε και εμείς. Βέβαια, εμείς ως Δημήτρης, ως Γιώργος και ως δεν ξέρω τι, δεν θα είμαστε ήδη. Αναπαράγεται ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος θα υπάρχει όμως. Ξέρεις εσύ τι ίσως να πληρώσεις στη ζωή. Δεν ξέρεις. Όχι. Απλώς λες να πούμε τι γίνεται όταν πεθάνουμε. Όχι. Να σκέπτεσαι τι ίσως να πριν έρθει στη ζωή να ζήσεις εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι φιλοσοφικό το βιβλίο, αλλά είναι και κοινωνικό. Μετά θα δείτε πράγματα εδώ πέρα από πίσω πια. Κοινωνικά πράγματα. Είναι ωραίο βιβλίο. Αξίζει τον κόπο να του διαβάσει. Εννοείται ότι αξίζει τον κόπο. Ρίξει μια ματιά εδώ πέρα. Δημήτρης Σαρής από τη Λίντο της Ρόμ. Εδώ ρίξει μια ματιά να δεις τι γίνεται. Τελικά προτιμάς να λες ότι είσαι από τη Λίντο και όχι από την Αλεξάνδρεια, έτσι. Γιατί να είμαι, αφού γεννήθηκα στην Αλεξάνδρεια, αλλά δεν είμαι. Είμαι Έλληνας. Είμαι από τη Λίντο. Πώς θα γίνει. Καλά, και οι Αιγυπτιώτες Έλληνες είναι, αλλά θέλω να πω ότι τι σε τραβάει πιο πολύ δηλαδή. Η Ελλάδα, η Λίντος. Η πατρίδα μου είναι όλη και συγγενείς μου, όλα, το σώμα μου, τι θα πει. Πότε πήγες, πήγες τελευταία φορά. Πού. Στη Λίντο. Στη Λίντο ήμουνα το 1918 ή 17. 18. Το 1917 ήταν που πήγα στη Λίντο. Καλά, όταν πήγαινα στη Ρόδο πήρα και στη Λίντο φυσικά και εκεί έμενα, στα Βλυκά. Βέβαια. Κλείνοντας. Η γενιά σου πέρασε δυσκολότερα πράγματα από τη δική μας. Δεν μπορεί να συγκριθεί η γενιά δικιά μου το τι πέρασε με τη δικιά της. Η δικιά σας είναι, είστε ελεύθεροι. Είμαστε ελεύθεροι. Πόλεμο, δεν είχατε σκλαβιά, δεν είχατε πείνα, δεν είχατε τίποτα. Καλά, έτσι λες. Έχει αλλάξει τρόπο η σκλαβιά σήμερα. Έχει αλλάξει η κατακτητή και έχει αλλάξει. Δεν φοράει γαλόνια και δεν κρατάει τέτοια. Άξε, κρατάει αυτά τα πραγματάκια. Εκτός από το κορονοϊό. Δεν θυμάμαι τίποτα να υπήρχε. Να είσαι καλά κύριε Δημήτρη. Ευχαριστώ πολύ που τα είπαμε. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ που μοιράστηκες μαζί μας αναμνήσεις. Και έχω κι άλλες πολλές να μοιραστούμε, αλλά άλλη φορά. Άλλη φορά. Φεύγεις και χάνομαι μια ζωή περιμένω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι. Φεύγεις και εγώ πεθαίνω. Φεύγεις, φεύγεις, φεύγεις και χάνομαι μια ζωή περιμένω. Έχω δάκρυ ξανά για αγάπη να δακρύσω. Τώρα φεύγεις και τι είχες πει, μου ζητάς να λησκόνησω. Με τα χεράκια σου έφτιαξες τέτοια σπανακόπιτα. Αδύνατον. Και τυρόπιτα, κρεατόπιτα, μπουγάτσα. Μην τρελαθούμε. Είστε η μαμά σου. Όχι. Η θεία σου. Όχι. Η κουμπάρα σου. Ο Σαρόγλου ήρθε. Σαρόγλου. Χωριάτικη πίτα Θεσσαλονίκης με φύλλο ανοιγμένο στο χέρι. Από την κατάψυξη στο φούρνο. Σαρόγλου. Βάζει ποιότητα και νοστιλιά. Βάζετε μόνο το ψήσιμο. Σαρόγλου. Πίτες άλλης εποχής. Στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ.